Καλοκαίρι και υγεία ματιών. Τι πρέπει να προσέχετε όταν αγοράζετε γυαλιά ηλίου? Τα γυαλιά ηλίου είναι κάτι πολύ παραπάνω από αξεσουάρ για την εμφάνισή σας το καλοκαίρι. Είναι ένα απαραίτητο εργαλείο για την προστασία των ματιών και των ευαίσθητων ιστών κοντά και γύρω από αυτά από τον ήλιο. Ακριβώς όπως η περιόδη ηλιακή ακτινοβολία, UV, μπορεί να βλάψει το δέρμα σας, έτσι ακριβώς μπορεί να βλάψει και τον φακό και τον κερατοειδή χιτώνα των ματιών σας. Η ακτινοβολία UV αυξάνει τις πιθανότητες να πάθετε καταράκτη και να έχετε μειωμένη όραση. Έχει επίσης συνδεθεί με την εκφύλιση της οχράς κοιλίδας, μια θεραπεύσιμη, αλλά ανίατη νόσο του αμφιβληστροειδούς. Το φως του ήλιου που ανακλάται σε επιφάνειες, όπως το χιόνι, το νερό, η άμμος ή το πεζοδρόμιο, μπορεί να είναι επίσης επικίνδυνη, αφού προκαλεί φωτοκερατίτιδα, ηλιακό έγκαυμα του κερατοειδούς που εμφανίζεται συχνά στους επαγγελματίες σκιέρ στο χιόνι. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να αναλογίζεστε πάντα τα ακόλουθα. Όταν επιλέγετε γυαλιά ηλίου, ψάξτε για γυαλιά με πλήρη προστασία από την ακτινοβολία UVA και UVB. Επιλέξτε γυαλιά ηλίου που παρέχουν πλήρη προστασία από την υπεριώδη ακτινοβολία. Ψάξτε για μια ετικέτα ή ένα αυτοκόλλητο που να λέει ένα ή περισσότερα από τα ακόλουθα. Οι φακοί μπλοκάρουν το 99% ή το 100% της UVB και UVA. Οι φακοί πληρούν το πρωτόκολλο ANSI Z80. 3. Προστασία UV400. Αυτά τα γυαλιά μπλοκάρουν τις ακτίνες φωτός με μήκος κύματος έως 400 νανόμετρα, πράγμα που σημαίνει ότι τα μάτια σας είναι προστατευμένα και από τις πιο λεπτές ακτίνες UV. Επιλέξτε την σωστή σκίαση. Η επικάλυψη που εμποδίζει την υπεριώδη ακτινοβολία είναι διαφανής. Αυτό σημαίνει ότι ένας πιο σκούρος φακός δεν είναι αναγκαστικά πιο αποτελεσματικός από όμικρον με τον ότι ένας πιο ανοιχτός. Αλλά η απόχρωση παίζει σημαντικό ρόλο στην αντίληψη των χρωμάτων. Οι κίτρινοι ή κοκκινοποί φακοί μπορεί να κάνουν δύσκολο να διακρίνετε τις αλλαγές σε φωτεινούς σηματοδρές. Οι γκρι, πράσινοι και καφέ φακοί ελαχιστοποιούν τις τρευλώσεις στα χρώματα και είναι η καλύτερη επιλογή όταν οδηγείτε. Επιλέγουν πολλωμένους φακούς. Polarized lenses. Εφόσον περνάτε πολύ χρόνο στην θάλασσα, οι πολλωμένοι φακοί μειώνουν τις αντανακλάσεις φιλτράροντας το φως του ήλιου που αναπηδά από επιφάνειες όπως το νερό ή το πεζοδρόμιο. Είναι μια καλή επιλογή για όσους περνούν χρόνο στην θάλασσα, σκάφος, σκι, ψάρεμα λάμδαπη. Επίσης μειώνουν την αντανάκλαση από άλλες επίπεδες και λίες επιφάνειες, όπως το οδόστρωμα και οι λαμαρίνες των αυτοκινήτων. Το μειονέκτημά τους είναι ότι θα σας είναι δύσκολο πιο να διαβάσετε την οθόνη του κινητού σας τηλεφώνου, ή άλλη οθόνη υγρών κρυστάλλων. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι η πόλωση δεν έχει τίποτα να κάνει με την προστασία UV. Έτσι, ελέγξτε την ετικέτα για να βεβαιωθείτε ότι τα γυαλιά ηλίου παρέχουν και πλήρη φιλτράρισμα από την ακτινοβολία UV. Το μέγεθος μετράει. Τα γυαλιά ηλίου που τυλίγουν τα μάτια, σας προσφέρουν την ευρύτερη προστασία από την ακτινοβολία UV, επειδή μπλοκάρουν περισσότερο φως από όλες τις πλευρές. Τα γυαλιά που φτάνουν τουλάχιστον μέχρι τα ζυγωματικά σας είναι μια καλή επιλογή. Και η καλή εφαρμογή στο πρόσωπό σας μετράει επίσης. Ο σκελετός των γυαλιών ηλίου θα πρέπει να προσαρμόζεται άνετα στη μύτη και τα αυτιά σας.
Για να αποφύγετε το φως να περάσει από ψηλά, επιλέξτε ένα ζευγάρι γυαλιών που να κάθεται καλά στο πρόσωπό σας γύρω από την περιοχή των φρυδιών, αλλά όχι τόσο κοντά ώστε βλεφαρίδες σας να χτυπούν τους φακούς. http://www.wembmd.com Διαβάστε επίσης ηλιακό έγκαυμα στα χείλια. Πώς να το ξεπεράσετε στο πικ και φυγιότα. Προστατέψτε τα μαλλιά και το δέρμα του κεφαλιού από τον καλοκαιρινό ήλιο.